αγώνα να έχουμε, με την ευχή να έχουμε για αυτή την αγωνιστική σεζόν και άλλους παρόμοιους αγώνες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα τελευταίο, παιδιά. Έχω προσφέρει ένα κρασί το 1979. Όταν γεννήθηκες εσύ. Λοιπόν, αυτή η ημερομηνία είναι συμβολική. Είναι η ημερομηνία 17 Φεβρουαρίου του 1979. Ιδρύθηκε η ομάδα Z. Για όσους γνωρίζουν. Και το σημερινό το φιλικό θέλω να το αφιερώσουμε να ήμουν στο Δημήτριο Κώστα που έπεσε σε καταδίωξη. Έτσι, γνωρίζετε την ιστορία. 25 Οκτωβρίου του 1991. Δηλαδή μία μέρα πριν την εορτή του. Και άφησε σύζυγο έγκυο και μία 11χρονη κόρη. Έτσι, τώρα δεν ξέρω, η ομάδα Z νομίζω έχει κατηργηθεί. Είναι η Δίαση αντίστοιχα. Υπάρχει ακόμα η ομάδα Z. Για κάποιους ήταν όνειρο ζωής η ομάδα Z. Λοιπόν, αυτό θέλω και να σας ευχαριστήσω και εγώ. Και εκ μέρους του Δημάρχου